Επιστρέψαμε στο δεύτερο μέρος του Ράδιο Ρεβίλα. Πριν προχωρήσουμε στην κανονική ροή της εκπομπής μας, κυρίες και κύριοι, την προηγούμενη εβδομάδα, πότε ήταν, 6 Μαρτίου. 6 Μαρτίου συμπληρώθηκαν 20 χρόνια από τον θάνατο της Μελίνας Μερκούρη. Και με αφορμή τη συμπλήρωση των 20 ετών, δημιουργήθηκε μια επίσημη σελίδα, ένα page που λέμε στο Facebook, όπου είναι αυτή εδώ η σελίδα, μπορούμε να τη δούμε λίγο. Μελίνα Μερκούρη Official ουσιαστικά λέγεται η σελίδα. Βγάλτε το να φαίνεται το, η διεύθυνση. Και μέσα σε αυτή τη σελίδα θα μπορέσετε να βρείτε πολλά πράγματα. Ενημερώνεστε για όλες τις εκδηλώσεις που αφορούν τις δράσεις, τις εκδόσεις που θα γίνουν σε σχέση με τη Μελίνα Μερκούρη. Αλλά κυρίως υπάρχει και μια προσπάθεια προκειμένου, ξέρετε, ποια ήταν η μεγάλη επιθυμία και ο μεγάλος στόχος της Μελίνας, η επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα. Συγκεκριμένα το 86, το διάβαζα εδώ και λέω να το διαβάσω και στον αέρα, είχε πει το εξής. Το 1986 στο Λονδίνο είχε πει: κρατήσατε αυτά τα γλυπτά σχεδόν για 2 αιώνες, τα φροντίσατε όσο καλύτερα μπορούσατε, γεγονός για το οποίο σας ευχαριστούμε. Όμως τώρα, στο όνομα της δικαιοσύνης και της ηθικής, παρακαλώ δώστε τα πίσω. Μέσα σε αυτή τη σελίδα μπορείτε να βρείτε διάφορα σχετικά, αξίζει τον κόπο. Μπείτε και κυρίες και κύριοι, και με αυτό το απίστευτο κομμάτι, A Time For Us, Ray Conniff, επιστρέψαμε στο δεύτερο μέρος του Radio Revilla που πρέπει να κάνουμε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί το παρακάναμε στο πρώτο μέρος όπως συνηθίζουμε, και πάμε στο νούμερο 9. Γυρίσαμε από τις διαφημίσεις, ελάτε να ξαναπάμε σε διαφημίσεις. Το νούμερο 10 έφυγε, γιατί δεν έχουμε χρόνο, ναι. Το θυσιάζουμε. Το είδαμε στις διαφημίσεις, καλούτσικο ήταν. Στο νούμερο 9, κυρίες και κύριοι, 2 άλλες διαφημίσεις. Γιατί δεν μπορεί να δείχνουμε μόνο αυτά τα προϊόντα τα οποία παίζονται στα διαφημιστικά διαλύματα. Πρέπει να δείχνουμε και διάφορες διαφημίσεις, οι οποίες υπάρχουν, αλλά δεν τις προβάλλει κανείς παρά μόνο το Radio Revilla. Που προβάλλουν στην ουσία τους ανθρώπους μας, τους πολιτικούς μας, αυτούς που μας σκέφτονται και μας φροντίζουν. Τους ονομάζουμε συνηθισμένους ανθρώπους. Είναι άνθρωποι που δείχνουν το σωστό δρόμο, αν και στους ίδιους δεν τον έδειξε κανείς. Άνθρωποι με λαμπερό βλέμμα, σε λερωμένα πρόσωπα. Υπεράνθρωποι με μπέρτες και μάσκες που δεν γίνονται ταινίες. Άνθρωποι που κρατάνε καθαρό το δικό τους κομμάτι του δρόμου. Που θυμούνται ότι είναι φτιαγμένοι από χώμα. Με δυνατές γροθιές και ας μοιάζουν αδύναμοι. Άνθρωποι μικροί που χτίζουν γίγαντες. Που νοιάζονται, που προσπαθούν. Που δεν τα παρατάνε ποτέ. Τους ονομάζουμε συνηθισμένους ανθρώπους, αν και μόνο συνηθισμένα πράγματα δεν κάνουν. Βουλή των Ελλήνων. Ήταν έως και συγκινητική αυτή η διαφήμιση. Ήταν έως και συγκινητική, κυρίες και κύριοι. Για να δούμε, είναι το ίδιο συγκινητική και η επόμενη. Η προγραμματική συμφωνία αποτελεί και το πλαίσιο της διαπραγμάτευσης με την Τρόικα και τους θεσμικούς μας εταίρους. Είμαστε συνεπείς. Θα τηρήσουμε και θα σεβαστούμε τις υποχρεώσεις μας, αλλά δεν μπορούμε να αποδεχθούμε νέα βάρη για τον ελληνικό λαό. Ψυχούλα Βαγγελάκης. Βαγγέλης Βενιζέλος. Σε σκέφτεται, βρε κουτό. Εντάξει, ήταν πιο χαρούμενη, αλλά εξίσου. Είχε μια τσαχπίνα. Στο νούμερο 8, κυρίες και κύριοι, ίσως ο πιο... Ο αμέσως, θα λέγαμε, πιο δύσκολος διαγωνισμός που έγινε ποτέ στην ελληνική τηλεόραση, αμέσως μετά τον τηλεκύβο. Έτσι, πρώτα απ' όλα είναι τηλεκύβο. Κρατάει τα σκύπτρα. Εκεί τερματίζουν οι πίστες. Και ο αμέσως πιο δύσκολος διαγωνισμός στην ελληνική τηλεόραση είναι αυτός. Θα πατήσετε like, θα πάτε λίγο πιο κάτω και θα δείτε μια κλήρωση. Ποια Σακύρα από όλες, ποιος τραγουδιστής τραγουδάει το Can't Remember to Forget You, η Μελίνα Σλανίδου, ο Αντώνης Ρέμονης ή η Σακύρα? Το I Can't Remember to Forget You, ρε γαμώτο. Ο Ρέμος πρέπει να το λέει. Σημαντικό του Ρέμου, νομίζω. Μήπως είναι παγίδα που σου. Σακύρα αποκλείεται να είναι. Εντάξει, οπότε είναι η Ασλανίδου ή Ρέμος. Ποια Σακύρα από όλες, ο Ρέμος θα είναι. Ο Ρέμος. Τέλος πάντων, θα το βρούμε. Αν μπορείτε κι εσείς να μας βοηθήσετε, γιατί. Με στείλετε κι άλλα. Να βοηθήσετε, ποιος θα είναι. Δεν τα καταφέρνουμε. Να μείνουμε στην ίδια εκπομπή, όπου οι νεαροί παρουσιαστές, κυρίες και κύριοι, ανακαλύπτουν τον κόσμο. Είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο. Ανακαλύπτουν. Αυτερογίσματα. Να σα πω κάτι που έμαθα τώρα στην Αθήνα που έπαθα σοκ. Υπάρχει ο δακτήλιος. Ο δακτήλιος είναι η περιοχή ουσιαστικά του κέντρου. Όπου εκεί πάει αναλόγως με την πινακίδα σου ποιες μέρες μπορείς να κυκλοφορείς. Μονός ζυγό. Είναι δυνατό δηλαδή εγώ να θέλω να κυκλοφορήσω. Τι λες καλέ τώρα!
Επίσης, για να μην ξαναπάθεις σοκ, να σε ενημερώσουμε ότι υπάρχει και ένα πολύ παλιό κτίριο στην Αθήνα. Παρθενώνας λέγεται. Ναι, είναι εκεί από το 447 π.Χ. Δεν κατοικείται. Δεν είναι υποκατασκευή, επειδή το βλέπεις έτσι, μην νομίζεις ότι. Δεν λείπουν οι γυψουσανίδες, εννοεί. Έτσι. Στο νούμερο 7 με την ανεργία, ρε παιδιά, τι γίνεται με την ανεργία στο νούμερο 7. Σαρών. Στη Δανία, ακούστε τι σκεφτήκαν τα δαιμόνια μυαλά των Δανών για να νικήσουν κατά κάποιο τρόπο την ανεργία. Τη λύση στην ανεργία φαίνεται ότι βρήκε μια εταιρεία στη Δανία που λειτουργεί από τον περασμένο Μάιο. Η εταιρεία τοποθετεί καθημερινά 15 ανέργους σε μια καρέκλα σε κεντρικό σημείο της Κοπενχάγης, έχοντας μπροστά τους μια ταμπέλα που γράφει διαθέσιμο, στην οποία περιγράφονται και τα προσόντα τους. Παίρνουν τους άνεργους και τους βάζουν σε καρέκλες στις βιτρίνες, κυρίες και κύριοι. Όπως, στη Δανία. Όπως καταλαβαίνετε, το Υπουργείο Εργασίας εδώ στην Ελλάδα δεν άφησε αυτή την καταπληκτική ιδέα να. Σαν να μας είχαν πει ότι θα γίνουμε Δανία του Νότου, έτσι δεν είναι. Υπ' αυτή την έννοια θα γίνουμε μόνο Δανία. Μόνο υπ' αυτή την έννοια. Δανείστηκε. Έτσι λοιπόν γίναμε Δανία, κυρίες και κύριοι. Το Υπουργείο Εργασίας, αντιλαμβανόμενο άμεσα το πρόβλημα της ανεργίας, δρά αστραπιαία παρουσιάζοντας το πρόγραμμα απορρόφησης ανέργων «Ξεφτύλα». Κοινωνικό σύστημα εφάνταστης τακτοποίησης ηλικιώδους ανεργίας. Τέρμα στις μικρές αγγελίες. Έρχονται οι ζωντανές αγγελίες, όπου άνεργοι διαφόρων ειδικοτήτων θα είναι κρεμασμένοι δίπλα στα πρωτοσέλιδα των εφημερίδων. Οι νέοι άνεργοι που ενδιαφέρονται για εργασία στο εξωτερικό θα τοποθετούνται σε καταστήματα πωλήσεως σουβενίρ για να έρχονται σε επαφή με τις διεθνείς αγορές. Για την τακτοποίηση ανειδίκευτων ανέργων θα τοποθετούνται πάγκοι στις λαϊκές αγορές, όπου οι ενδιαφερόμενοι θα πωλούνται με το κιλό και η τιμή τους θα μειώνεται όσο περνάει η ώρα και μένουν απρόσληπτοι. Ειδική θέση για τους νεαρούς απόφοιτους πανεπιστημιακών ιδρυμάτων, που είναι γνωστοί και ως άνεργοι γάλακτος, θα υπάρχει σε επιλεγμένα κρεοπολία της χώρας. Η διαφημιστική καμπάνια του προγράμματος θα γίνεται από έμπειρο τελάλη, ο οποίος θα αναλάβει την προώθηση του στόκ από γειτονιά σε γειτονιά. Έλα καλή κυρία να πάρει καλό άνεργο. Έχω άνεργο πολυτεχνείου, έχω ΤΕΙ, έχω ΑΣΟΕ, έχω βιομηχανική. Έχω άνεργο με το μακέρι. Με το μακέρι στο λαιμό λέμε. Υπουργείο Εργασίας και πρόγραμμα Ξεφτύλα. Σπουδάστε εσείς και αφήστε την καριέρα σας επάνω μας. Πρόγραμμα Ξεφτύλα, όνομα και πράγμα. Ήταν μια ξένη ιδέα, αλλά την κάνει καλύτερη. Είναι πολύ καλύτερη. Είναι δυνατόν να παίρνουν τους ανθρώπους στη Δανία και να τους βάζουν στις βιτρίνε του ανέργου. Αν δεν το θες ολόκληρο, μπορεί να πάρει σαν κομμάτι, ας πούμε. Θα το δείξει πού δεν. Ενώ στο νούμερο 6 και 7. Κύριε... Το είχατε ακούσει αυτό, η γιόγκα, τι ωραίο πράγμα που είναι. Ωραίο γιόγκα. Γιόγκα, πιλάτες, αυτά είναι πολύ ωραίο πράγμα. Και δεν ξέρω αν γνωρίζετε ότι υπάρχει γιόγκα προσώπου. Ειδικά για το πρόσωπο. Βεβαίω, γιόγκα προσώπου. Δεν ξέρω αν το. Ορίστε, δείτε το. Είναι 2-1, γιατί γυμνάζετε κι εσείς το πρόσωπό σας και κάνει και ο άλλος που σας βλέπει κοιλιακούς από τα γέλια. Ενώ στο νούμερο 5, στο νούμερο 5 έχουμε. Πάμε στην εκπομπή που πέσω στα άστρα. Αυτή είναι η αγαπημένη μας εκπομπή. Είναι αγαπημένη μας εκπομπή, γιατί τηλεφωνούν συνέχεια και καινούργιοι καταπληκτικοί χαρακτήρες. Μετά τον μάγο που ήθελε να γράψει το email, τώρα έχουμε. Ξέρετε, αυτός ο άνθρωπος τώρα ψάχνει να βρει δουλειά. Θέλει να βρει δουλειά. Είναι άνεργο. Και τελεί κοινωνικό έργο. Είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Είναι άνεργο. Επειδή μου, όταν κάποιος είναι ορεξάτος για δουλειά, έτσι. Όταν έχει όρεξη για να δουλέψει, ρε παιδί μου, φαίνεται, ρε παιδί. Περνάει μέσα από το. Στα πάντα φαίνεται, ακόμα και στην επικοινωνία, στο τηλεφώνημα. Παρακαλώ, καλημέρα. Καλημέρα σας. Γεια σας. Για δουλειά ψάχνω. Ναι. Τι δουλειά περίπου? Οτιδήποτε. Οικοδομικές δουλειές, delivery, οτιδήποτε. Delivery, εντάξει, απαιτεί φαντάζομαι μηχανάκι, γρηγοράδα κλπ. Έτσι δεν ξέρω. Εκεί πάλι χρειάζεται δίπλωμα, δεν έχω δίπλωμα. Δώστε μας ένα τηλέφωνο αν θέλετε, έτσι να. Σε αυτό που πήρα. Α, οκ. Okay. Φαριέται μέχρι και το τηλέφωνο του να δώσει. Αυτός μπορεί να κάνει τα ρεπά του μπουτάρι. Ενώ αμέσως μετά παίρνει ο τέρμα χαρούμενος. Ο οποίος είναι, παίρνει ο άνθρωπος αυτός που και πολύ σωστά λέει, μα για όνομα του Θεού. Είναι δυνατόν να σας παίρνει και δεν μ' αρέσει σε αυτή την εκπομπή, όποιος να είναι, και να λέει ό,τι να είναι και να λένε όλα αυτά τα παράξενα πράγματα και μετά συνεχίζει. Ναι, καλημέρα, μ' ακούτε? Ναι, σας ακούω, είδαμε, σας ακούω. Πολλά περίεργα. Ακούμε από τι. Ναι, ακούμε διάφορα περίεργα. Πολλά περίεργα. Εγώ έχω
την προηγούμενη εβδομάδα στο ΙΚΑ να κάνουμε κάτι στις δηλώσεις που λέμε, μάλλον, και χάθηκε. Έχω πάρει μέχρι στον κύριο Μάκη δώρο στο Βέρα, είπε αυτός κάτι εκεί πέρα ότι κλπ. Τώρα αν έχει την καλοσύνη, πέστηκε στον αέρα. Πολύ σωστά κατηγγείλει ο άνθρωπος. Πολλά περίεργα παίρνουν και λένε στην εκπομπή του Μαρέδη. Μαρέδη στέλνει στα ακουστικό διερμηνέα που σε έχουν στον ΟΗΕ. Μεταφράζει. Ενώ στο νούμερο 4 έχουμε το τέρας της ψυχραιμίας. Ξέρετε, η τηλεόραση είναι παράξενο άθλημα. Και οι ζωντανές εκπομπές, όπως είναι και το Radar Villa, πολλές φορές αυτή η έκφραση κλισέ, αυτή η καραμέλα, ζωντανή εκπομπή είναι, συμβαίνουν αυτά. Σε πολλές ζωντανές εκπομπές συμβαίνουν διάφορα προβλήματα. Εδώ ο συγκεκριμένος άνθρωπος, για παράδειγμα, ζητάει την κάρτα με τα αποτελέσματα των αγώνων, αλλά του βγάζουν την κάρτα με τους αγώνες χωρίς τα αποτελέσματα. Και το παν είναι η διαχείριση, να έχει αντανακλαστικά ωραία ο παρουσιαστής, να έχει αντανακλαστικά, να το ξεπεράσει το τεχνικό. Να κρατήσει το ενδιαφέρον. Να κρατήσει και να πάει στο επόμενο, κυρίες και κύριοι, σεμινάρια τηλεόραση. Εμείς να ξεκινήσουμε με τον όμιλο του Βορρά. Να δούμε την κάρτα με τα αποτελέσματα. Εδώ λοιπόν δεν έχουμε τα αποτελέσματα. Να τα έχουμε σε λίγο. Ωραία. Λοιπόν, ίσως να έχουμε και την κάρτα σε λίγο, αφού η ομάδα της... θέλουμε να δούμε τα αποτελέσματα. Και εμείς, και εμείς. Όλα όμως. Για πού είναι. Έτσι διαχειρίζεστε μια κρίση στην τηλεόραση. Με αυτή την ψυχραιμία. Με αυτά τα αντανακλαστικά. Κανείς δεν πήρε χαμπάρι ότι δεν είναι τα αποτελέσματα. Όχι, ρε. Ενώ στο νούμερο 3, εδώ πάλι... Τι να πούμε, για να δούμε το απόσπασμα το τηλεοπτικό αυτό. Χαίρετε. Λοιπόν, κάντε λίγο έτσι για να μας παίρνει η κάμερα. Το ενδεχόμενο να ανέβει η κάμερα για να φαίνεστε, το σκεφτήκατε. Βέβαια, εντάξει, αντιλαμβανόμαστε ότι είναι πιο λογικό και πιο πρακτικό να λυγίζουν οι καλεσμένοι τα γόνατά τους για να τους δείξει. Αλλά εμείς εδώ... Και συγγνώμη ρε παιδιά, θα ήθελα να σας ζητήσω με την ευκαιρία που τόσο ώρα κουράτε τις κάμερες. Τόσα χρόνια δηλαδή. Και επίσης και στην Αθήνα έχει δακτύλιο, μάθαμε προηγούμενος. Και σκύβει και η κάμερα. Ενώ στο νούμερο 2 πήρε τον τεχνικό εξοπλισμό, το καινούριο αυτό, το digital, το ψηφιακό βίντεο. Πήρε τις κρυσταλλικές οθόνες. Και μετά από όλα αυτά, κυρίες και κύριοι, ο Στέλιος Ζαφυρίου έχει και καινούριο look, επενδύει στο καινούριο look και πήρε και καινούριο μπουφάν. Από το Στέλιο Ζαφυρίου που ήταν στη σημερινή περιγραφή στην κάμερα, στα ρεπορτάζ, στο μοντάζ και με το καινούργιο look. Το οποίο ήταν καλύτερο και από τις ψηφιακές οθόνες και από τις κρυσταλλικές, όχι ψηφιακές, δεν έχει σημασία. Κυρίες και κύριοι, τα καταφέραμε Κωστάκη, δεν έχεις παράπονο, ήμασταν γρήγοροι σε αυτό το μέρος. Θα κάνουμε το τελευταίο μας διαφημιστικό διάλειμμα, θα επιστρέψουμε και θα έχουμε το νούμερο 1, όπου εκεί θα σας γνωρίσουμε μια καινούργια τηλεοπτική μορφή. Στο νούμερο 1 σήμερα στο Radar Villa και ζωντανά από μουσική. Έχουμε μαζί μας το Joy με το συγκρότημά του και ένα εξόχως ανησιάτικο τραγούδι. Σε λίγο και πάλι εδώ, μείνε μαζί μας. Τους δρόμους πας με τα φρικιά και με εξοντώνεις ψυχολογικά. Μου άρχισες τα φεμινιστικά. Ανεξαρτησία γυρεύες κι εσύ, τρέχεις και δε φτάνεις μ' όποιον σου βρεθεί. Γιατί να σ' αγαπάω δηλαδή. Κατά ρέω κι άλλο πλέον δεν μπορώ. Θα ερωτευτώ τον Παπανδρέο, τον Ευρέν και τον Ζωρό. Και δεν ξαναγαπάω φιλικό. Hey! Κυρίες και κύριοι, σαν σήμερα είναι
26 είπαμε. 26 χρόνια από το 1988. Σαν σήμερα. Αποσύρθηκε και ο Θελός. Εθελούσε έξοδος για τον Νικολάσιμο. Και έτσι επιστρέψαμε στο τελευταίο μέρος του Ράδιο Αρβίλα. Και για να πάμε σε κάτι άλλο το οποίο έχει ενδιαφέρον. Έχει πραγματικά πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, γιατί είναι και μερικά πράγματα, ξέρετε, που γίνονται, τα οποία δίνουν πραγματική δύναμη. Στην πράξη δεν ξέρουμε, στη θεωρία δίνουν. Αλλά δίνουν θεωρητικά, και αν κάποιος επιμείνει, μπορεί να την πάρει κιόλας, πραγματική δύναμη στους πολίτες της Ευρώπης. Γιατί, για παράδειγμα, γνωρίζετε ότι υπάρχει μια νέα ευρωπαϊκή συνθήκη, σύμφωνα με την οποία δίνεται το δικαίωμα στους πολίτες, και πολλοί Ευρωπαίοι πολίτες έχουν αρχίσει να το χρησιμοποιούν από το 2012. Στην περίπτωση που 1 εκατομμύριο πολίτες από όλη την Ευρώπη, όμως, όχι μόνο από μία χώρα, 1 εκατομμύριο Ευρωπαίοι πολίτες μπορέσουν και καταθέσουν στο κοινοβούλιο μια δική τους πρόταση, μπορούν να αλλάξουν την νομοθεσία αυτομάτως. Φτάνει να μαζευτούν πάνω από 1 εκατομμύριο άνθρωποι που δηλώνουν ότι υπόνοιμα ότι υποστηρίζουν κάτι συγκεκριμένο. Και με αυτό το δικαίωμα, λοιπόν, που υπάρχει από αυτήν την Ευρωπαϊκή Συνθήκη, υπάρχει μια πρωτοβουλία τώρα, πάλι που αφορά όλη την Ευρώπη, σύμφωνα με την οποία πρωτοβουλία, ακούστε πόσο ενδιαφέρον έχει, οι Ευρωπαίοι πολίτες ζητούν να μην υπολογίζονται στο έλλειμμα μιας χώρας οι δαπάνες για την παιδεία. Που είναι πάρα πολύ σημαντική υπόθεση. Αν μαζευτούν, λοιπόν, 1 εκατομμύριο πολίτες που επίσημα με τα στοιχεία τους προτείνουν αυτόν τον νόμο, σύμφωνα με τη νέα συνθήκη, αυτό είναι υποχρεωτικό ότι πρέπει να γίνει νόμος της Ευρώπης. Αν θέλετε να συμμετέχετε κι εσείς, μπορείτε να το κάνετε εδώ, σε αυτήν εδώ την κάρτα. Είναι το invest.in.education.eu. Στο διαδίκτυο, μπορεί να γίνει μέσω του διαδικτύου. Διαλέγετε, επιλέγετε υποστήριξη και μετά επιλέγετε την χώρα σας και συμπληρώνετε όλα τα στοιχεία που σας ζητάνε, τα οποία πρέπει να πούμε ότι προστατεύονται απόλυτα, οπότε μην έχετε τέτοιου είδους άγχη. Στο κουτάκι γένος συμπληρώνετε ξανά το επίθετό σας και πατάτε στο τέλος υποβολή. Ωραία. Έχει πραγματικά ενδιαφέρον. Εμείς θέλαμε να το επικοινωνήσουμε και να το γνωστοποιήσουμε ότι υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, στα δικά σας τα μηνύματα με τον Χρήστο Κιούση. Διαγωνισμός συγκίνησε πάρα πολύ. Ποια Σακύρα τραγουδάει το Can't Forget About You, ο Αντώνης Ρέμος, η Μελίνα Ασλανίδου ή κάποια Σακύρα, τέλος πάντων. Υπάρχουν διάφορες απαντήσεις. Καταρχήν, απαντά σωστά στο διαγωνισμό με τη Σακύρα, κερδίζεις δώρο μια πληρωμένη κηδεία μόνο για σένα. Πολύ ωραίο. Στην εκπομπή. Αυτό το πάντρεμα για τον Θάνο θα είναι πολύ ωραίο. Αντίο για πάντα. Υπάρχει τέταρτη κρυφή επιλογή για την απάντηση. Είναι ο Παντελής Παντελίδης, φυσικά, προφανώς το έχει πει. Είναι η Σακύρα που έχει πει το τραγούδι. Το quiz είναι παγίδα, μπορεί να είναι παγίδα, είναι μεταφρασμένη στίχη στα αγγλικά. Για παράδειγμα, δεν μπορώ να σε ξεχάσω, λέει ο Άλεξ από τη Θάσο, δεν είσαι καλά, παλικάρι μου. Επίσης, πολλούς χαιρετισμούς στην επιχείρηση που δείξαμε, τη Μάμα Κότα, και διαφημίσαμε φυσικά με τον δρόμο μας. Εκπληκτικό κοτόπουλο, παιδιά. Οικογενειακή επιχείρηση, τα πάντα πεντακάθαρα. Τόσο εύκολα σε δωροδοκούν. Σου στείλανε ένα μήνυμα, βρε. Και αρχίζει σε εκπληκτική επιχείρηση κατά παιδιά. Τα πλάνα δεν ήταν τα κατάλληλα. Πάντως να είναι καλά οι άνθρωποι εδώ που τα λέμε, γιατί είναι μια οικογενειακή. Πολλά φιλιά στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, στο πρώτο έτος πολιτικών μηχανικών, ξεκινάνε αύριο εξεταστική, τα παιδιά. Το quiz με τη ένα και καλό, το quiz με τη Σακύρα, παιδιά, λύθηκε. Τι θα πει πια Σακύρα από όλες? Η δεύτερη από αριστερά. Ένας φίλος. Πολύ ωραία. Τόσο απλό. Πολύ ευχαριστώ. Θέλω να και τέσσερις Σακύρες. Με αυτά τα καταπληκτικά μηνύματα. Έχει φαντασία το κοινό μας. Πάμε στο νούμερο 1 τώρα αυτή τη στιγμή. Πάμε. Που στο νούμερο, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον συνεργάτη, τον ένα και μοναδικό που χειροκροτάει. Που στο νούμερο 1 έχουμε να σας παρουσιάσουμε για πρώτη φορά, να γνωρίσουμε στο ελληνικό κοινό μια νέα μορφή, τηλεοπτική μορφή, κυρίες και κύριοι. Ο άνθρωπος αυτός κάνει αθλητική εκπομπή και είναι, θα λέγαμε, η πεμπτουσία της ηρεμίας, ναι, στην τηλεόραση. Ναι, γιατί, ναι, πολύ σημαντικό να διατηρείς την ηρεμία σου και την ψυχραιμία σου όταν παρουσιάζεις τηλεοπτική εκπομπή. Για να τον γνωρίσουμε, σας παρουσιάζουμε, λοιπόν, για πρώτη φορά τον ήρεμο Σωτήρη Γεωργούτζο, κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα. Καλημέρα, τι ώρα είναι, δεν έχω ιδέα, δεν ξέρω τίποτα. Θα ακούσετε φοβερά πράγματα σήμερα, φίλες και φίλοι. Θα βγουν όλα στη φόρα για αυτήν την ξεφτύλα της μαύρης θύελλας. Μίλησα με τον γάτο πριν, το μεγάλο, και μου είπε, Σωτήρη, κράτα σε παρακαλώ χαμηλούς τόνους. Πώς να κρατήσω, ρε Νικήτα, εγώ χαμηλούς τόνους σήμερα, όταν έβλεπα εσένα εχθές να κλαις? Ο Κώστας ο Γυφταίας έκλαιγε. Ο Γρίζος ο Λουκάς έκλαιγε. Και κάποιοι άλλοι γελάγανε, κάποιοι ανέστητοι.
Και μετά μπαίνει στο προσκήνιο και η συμπαρουσιάστρια του, η Ντέμι. Λοιπόν, πριν πάω στα υπόλοιπα, Ντέμι, καλησπέρα. Καλησπέρα, Σωτήρη. Είμαστε μαζί εχθές, έτσι. Ναι, δεν το περίμενα. Τι είδες, Ντέμι, πες μου. Δεν το περίμενα αυτό το... αυτό που έγινε. Χρήστο Δημόπουλε, φωνιά, με παίρνεις τηλέφωνο, τι φταίει ο κόφας. Μάκη μου Τεβενή, Γιώργη Πιστικέα, που ήρθε ο άνθρωπος... Ντέμι, μίλα. Που ήρθε ο άνθρωπος στην Καλαμάτα, δέχτηκε να έρθει. Έτσι είναι, η μπάλα είναι πόδι. Το ποδόσφαιρο είναι πουτανίστικο άθλημα. Και μετά, και μετά η Ντέμι έκανε το λάθος να μην χαιρετήσει τον καλεσμένο, τον Θεό. Τον τυπάνα τον Πιστικέα να πάρει ευχή Γιωργούλια τον έχουμε. Ή θα αρχίσω να φωνάζω. Να πηδήξω το ισόγειο να μουρλαθώ. Πού είναι ο τυπάνας, πούντος. Πιστικέας Γιώργης, καλημέρα. Έλα. Έλα, Τσοζίρι. Γεια σου ρε Θεέ. Καλησπέρα. Έπρεπε να είσαι εδώ. Ο Θεός και η Θεά. Περίμενε. Τι περίμενε τη Δευτέρα έρχομαι. Πού έρχεσαι, όλο έρχεσαι. Όλο έρχεσαι και λείπεις. Ευχαριστώ πάλι... Θεέ, ευχαριστώ. Και πάλι σε συγχαίρω. Είσαι Τιτάνας. Ευχαριστώ ρε Γίγαντα, ευχαριστώ. Λοιπόν, με καταλαβαίνεις γιατί είσαι γνήσιος. Γεια σου Γίγαντα Τιτάνα, γεια σου. Ντέμι, χαιρέτησε τον Θεό. Χαιρέτησε τον. Ήρεμος άνθρωπος. Ένας ήρεμος άνθρωπος με την ταινία, ένας υπέροχος άνθρωπος. Γνωριστεί με τον άνθρωπο. Έχετε γνωρίσει πολύ ήρεμο. Είναι ήρεμο. Δεν έχει αφήσει. Μα αλλάξα να πω πώ λέει γλυκόλογα στη γυναίκα του το βράδυ αυτό. Τι σου κάνω, μάνα μου! Πες μου, τι σου κάνω! Κυρίες και κύριοι, και τώρα δίνουμε το λόγο στον Καφετζή! Έφτασε! Όπως λέει και ο Γιωργούντσος, και μαζί μας από Θεσσαλονίκη ο Τζόι με το συγκρότημά του. Περάστε! Καλωσορίσατε στο Στήτο Όργανα. Καλώς σας βρήκαμε. Χαιρόμαστε πολύ διότι υπό μία έννοια σας ψιλοπρωτοπαρουσιάζουμε τουλάχιστον σε τόσο πολύ κοινό, έτσι δεν είναι? Ναι. Ωραία. Πόσο καιρό είστε μαζί με αυτά τα παιδιά? Κανένα χρονάκι. Α, ναι, ναι. Και τι έχετε καταφέρει στο χρονάκι αυτό? Κοίταξε, εγώ ξεκίνησα. Κοιτάω. Έχω βγάλει δύο σιγκλάκια μέχρι στιγμή στα Καλδερίμια και τη Σελήνη. Ναι. Με τα παιδιά ξεκινήσαμε να δουλεύουμε ένα πρόγραμμα το οποίο είμαστε έτοιμοι πλέον να παρουσιάσουμε αυτό το Σάββατο στο Υπεροκεάνεο, στα Γιάννενα. Πολύ ωραία. Από εβδομάδα την άλλη Πέμπτη στην Γάτα για ένα και μοναδικό Super Live. Και μετά από όλα αυτά 2 Απριλίου στη Μαύρη Τρύπα σε ένα φεστιβάλ. Θα γίνει σχολάσεω. Καλή επιτυχία, ευχόμεθα. Σήμερα διαλέξατε ένα τραγούδι πολύ ανησιάτικο. Σε μια διασκευή δικιά σου όμως, δεν ξέρει. Ναι, ναι, τη Σουσουράδα εδώ. Τη Σουσουράδα. Σουσουράδα, δεν μπορεί να ετοιμαστείτε. Φεύγουμε από τη μέση, ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, όπως ήταν αναμενόμενο, ο Θεσσαλονικιός δεν είναι με τα καλά του και άλυξε. Σήμερα είναι στο ράδιο Αρβίλα. Έως την επόμενη Δευτέρα, ούτε ο Θεός δεν ξέρει τι θα συμβεί σε αυτή τη χώρα. Όλοι του κερασμοί, εμείς θα είμαστε από πίσω. Έτσι, και να το κάνουμε. Σε πάλι ξεσάμεσα. Έχετε όλοι μας την αγάπη και θα τα πούμε την επόμενη Δευτέρα. Πολλά φιλιά, πάμε! Καλό βράδυ, καλή εβδομάδα. Γύρισα για να σε βρω. Το μαύρο γέννη ξέραψα το μεγάλο θησαυρό. Σπατάλησα τα κέρματα, μαντάλαγμα χρησμό. Μια τσιγάρα μάγισσα μου είπε θα σε βρω. Αντιμάω και ανέβω στο ψηλότερο βουνό. Κάνω ένα αεροπλάνο που περνάει γκάζωθο. Μπορεί εσύ μου είπε να σε μέσα και σε αυτό. Μα αν εσύ δεν είσαι εκεί θα πέσω στο κενό. Ναι. Είσαι λιακάδα μου, είσαι σουράδα μου. Με να σου να ζηλώ. Σε γύρευα επάνω στο Θιβέτ. Αφού μέχρι και ο Δαλάι μου έδωσε respect. Και πριν να φύγω μου με πόσα θέλω να σε βρω. Τη γη αυτή να αφήσω και να πιάσω ουρανό. Μιλάς με γρήγους χέροντα του είπα τότε εγώ. Για κάτω πιο λιανά να είμαστε και από χωριό. Και τότε μου εξήγησε με λόγια πιο απλά πως οι νεράδες δεν πετάνε πια στα χαμηλά. Ναι. Είσαι η νεράιδα μου, η σουσουράδα μου. Με να σου να ζει κόχνεις μακριά. Σύννεφα, γι' αυτό μη μου φύγεις ξανά. Σταβαραμ, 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 σταβαραμ
σαν κανένα σε βρώμα. Πού να φανταστώ ότι μου έπεσε κρυφτό και πίσω τα γύρισα. Σε βρήκα να φυλά. Που είπε του και βγαίνω και άρχισε να μου γελά. Hey! Είσαι για καρδά μου, η σουσουράδα μου. Πένα σου να ζει. Hey! Διώχνει μακριά. Αστροβελέ για ναι. Πρώτε και σύννεφα. Φύγεις ξανά μανά.